ξέρω ότι είμαι καλός. Καταλαβαίνω, έχω δει, τους βλέπω τους άλλους. Και αυτός μου πήγε σε ένα παιχνίδι με την ΑΕΚ. Στην Ολυμπιακό Στάδιο παίζει η ΑΕΚ Απόλλων Καλαμαρία. Πριν πάω στον Εθνικός. Και μου λέει, και κάποια στιγμή πήρε ο Τόμας ο Μαύρος μπροστά μου. Μου λέει, βλέπεις αυτόν εδώ. Μου λέει, φίλο μεγάλο, γκολτζής, θεός στην ΑΕΚ. Του λέω, μπορείς να παίξεις αυτήν την ομάδα της ΑΕΚ. Έπαιζε ακόμη αυτός ή όχι? Έπαιζε ο Τόμας, ήταν του 80. Αυτό ήταν το 85, πριν πάει το 86. Είχα έρθει το 85 πρώτα. Ήταν οι φίρμες τότε. Ήταν θεός ο Τόμα. Και του λέω, μου λέει, μπορείς να παίξεις την ομάδα. Τι λες, ρε Τόνι, του λέω. Εγώ παίζω Φέινορντ, ρε, παραλίγο να παίξεις πρώτη ομάδα. Αν έρθω στην ομάδα, εγώ δεν είμαι πρώτος παίκτης, του λέω. Και γελάει. Μου μαλακίζει, μου λες, μου λέει. Του λέω, δεν λέω αυτό, ρε. Θέλω μια ευκαιρία, του λέω. Μα αυτή ευκαιρία θα παίξω εγώ. Θα βελτιωθώ, του λέω. Θα δουλέψω και θα γίνω. Ξέρω μπάλα, ξέρω να παίζει γάμο. Τι είναι να παίζει. Όταν σου δίνει ευκαιρία, θα δείξει αυτό τι ξέρει. Πρέπει να είσαι έτοιμος. Οι ευκαιρίες έρχονται λίγες. Και του λέω, μπορώ, του λέω. Και μια μέρα τα παιδί, αν μου κάνει συμβολή, δεν θα έρθω σε αυτή την ομάδα. Αλλά τζιψάει, είναι αυτό που λέγαμε. Είναι αυτό που λέει ο Τελέ, έλεγε ο Τελέ Σαντάνα. Ο σκύλο που τζιψάει, που πεινάει, είναι αυτό που πεινάει, είναι αυτός που σαντίνει όλα μέσα στο γήπεδο. Εγώ του λέω ένα πράγμα όμως. Επειδή τώρα είμαι μέσα στο ποδοσφαίρο και μέσα έχω τώρα, επειδή είμαι προπονητής, έχω περάσει πολλά παιδιά που έχω όνειρα. Πρέπει να έχεις επιγνώσεις της πραγματικότητας. Πού μπορεί να φτάσεις. Εγώ όμως, ρε Μαρσελίνιο, καταλαβαίνω ότι ξέρω και μπάλα όμως. Καταλαβαίνω και ότι το κατέχω. Έχω δοκιμαστεί, έχω παίξει σε βίντεο μάτς Φέινορντ. Βίντεο μάτς δεν ήταν καμία ομαδούλης πλάκας. Είχε σκληρό παιχνίδι στην Ολλανδία. Και τα κατάφερνε. Έβαζε γκολάρες, έπαιζε, ράνε, ξέρω εγώ. Είχα και λίγο παραστατικά, δηλαδή, ότι μπορώ να φτάσω εκεί. Δεν είναι εύκολο να φτάσει τώρα βίντεο μάτς Φέινορντ τότε. Δεν είναι τυχαίο. Ξέρω ότι μπορώ. Τους έχω δει. Τους έχω κάτι περπατητές εδώ τότε, γιατί δεν τρέχανε στην Ελλάδα τότε. Βλέπω κάτι παίκτες. Δηλαδή, βλέπω στον ένας παραδείγμα στην ΑΕΚ τότε που μου δείχνει. Γιάννη, ξέρω εγώ, έπαιζε στην ΑΕΚ. Κάτι παίκτες. Λέω, τι είναι αυτοί που παίζουν, αυτοί δεν παίζω εγώ. Δεν υπάρχει περίπτωση, ρε παιδί. Θα κάνω τα πάντα. Τα πάντα. Άμα μου δώσει την ευκαιρία, θα αποδείξει. Και στο δείξω εθνικός. Όταν βγήκα εθνικός, δεν με βάζανε. Αυτό τσατιζόμουν γιατί πού να πάω να μπει στο προπονητή. Τι είναι αυτά που κάνει, δεν με βάζει. Δεν πήγε ποτέ να το πω. Και με βάζει. Ήσουν και λίγο ντροπαλός. Είμαι και ντροπαλός, αλλά πεισματάρα τσατιζόμουν εγώ, αλλά έχω καρδιά όμως. Η καρδιά μου βράζει. Ένα παιχνίδι, τελευταίο παιχνίδι που παίζουμε μας είναι προετοιμασία στην Πολωνία. Το τελευταίο παιχνίδι πρωταθλήματος που παίζω στην εθνικό και με βάζει βασικό και μετά εγώ είμαι στην Ελλάδα. Μετά το παιχνίδι αυτό, άλλη μέρα γυρνά στην Ελλάδα. Με βάζει βασικό σε αυτό το παιχνίδι. Ήθελα να παίξει πολύ σε αυτό το παιχνίδι. Έπαιξε πάρα πολύ καλά. Έβαλα 2 γκολ εκεί. Έκανε και τα μαγικά μου, ξέρω που λέει ο λόγος. Και εδώ γυρίζω και παίζω με τον Απόλλωνα. Φιλικό στο Καρασκάκι. Στο Καρασκάκι ξέρω τι βλέπει ο κόσμος. Στο Καρασκάκι όμως δεν ξέρω να τα παίξω. Αλλά τι γίνεται στην ημέρα εκεί. Ο Σεντερφόρ που έπαιζε, δεν ξέρω τι θυμάμαι, ήταν ο. Δεν ξέρω από τα παιδιά. Ήταν τραυματίας, δεν ξέρω, και πρέπει να παίξω εγώ. Ακούς να δεις πώς τα φέρνει τα πράγματα όμως. Πρέπει να παίξω εγώ την ημέρα εκεί, γιατί ο άλλος ήταν τραυματίας, ξέρω εγώ. Τι έγινε το παιχνίδι αυτό εκείνη την ημέρα. Έβαλα 3 γκολ. Δεν έκατσε ποτέ στον μπάνκο ούτε με μισό πόδι. Μετά από αυτό τελείωσε. Και άρρωστος να ήσουν, δεν έπαιζες. Υπήρχαν στιγμές που ήμουν τραυματίας και δεν μπορούσα να κουνητώ. Μου λέγανε προπονητής, κάτσε εκεί και μην κουνητείς. Το πιστεύω εδώ. Για να καταλαβαίνεις ότι δεν μπορούσα να καταλαβαίνω η αδικία αυτό από πού ερχόταν. Γιατί αφού βλέπεις, ρε παιδί μου, ότι αφού είμαι πιο δυνατός από τους άλλους, μπορείς να. Και στόπερ να με βάλει παράδειγμα. Εγώ ήθελα να παίξω μια ζημία. Και εγώ παίζα τεφόρ. Πες με στόπερ, πες δεξιμπάκ, πες δεξιμπάκ. Όλα τα πες. Ποιος ήταν προπονητής τότε? Ήταν ένας Πίτερ Πάκαρτ. Είχε πάρει double στον Παναναϊκό και το πήρε ο Εθνικός μετά. Καλός άνθρωπος. Αλλά μου λένε ότι έχει επιβιώσει. Του συγχωρέσαι. Ήταν καλός άνθρωπος. Δεν ξέρω γιατί είναι.
μπορούσα να καταλαβαίνω. Αλλά περιμένω την ευκαιρία όμως. Πες με το Απόλλωνα, εγώ ξέρω ότι βλέπω όλα. Ακόμα θυμάμαι ότι την άλλη μέρα με πήραν τηλέφωνο από το Πανιόνιος και μου λέγανε. Μετανιώσανε. Ο Πρέντος σε θέλει. Γεια σας. Τώρα γεια σας. Του λέω στο Λίμα. Τι είναι αυτό μου λες ρε Λίμα τώρα. Θα πέσω τώρα να πληρώσω για ένα 50 εκατομμύρια δραχμές στον Εθνικό, θα με πάρε τώρα. Εγώ είμαι εκεί. Με βλέπω, δεν με θέλετε, τώρα με θέλετε. Επειδή βάλε 3 γκολ. Δεν είδατε ότι είμαι. Και στο πρώτο αγώνα σου επίσημο, δηλαδή 3 γκολ. 3 γκολ. Ωραία τα γκολ με δεξίμερ. Δεν θυμάμαι αλήθεια. Αλλά μου έμενε τι. Και μετά με η συμπεριφορά μετά όλη την ομάδα απέναντί σου άλλαζε. Εκεί που ήσουν ένα μαυράκι, άλλο που λέμε μια μαυράκι. Αντιμετώπισες καθόλου ρατσισμός, εσύ? Δεν είναι ρατσίστα ο Έλληνας γενικά. Δεν είναι πολύ. Δεν είναι. Εξαρτάται πώς το παίρνεις. Εμένα μου λέγανε Αράπη, μου φωνάζει και γέλαγε. Εντάξει, η άλλη ομάδα σου λέγανε. Για να σε εμπειράζω. Μου λέγανε άσχημες κουβέντες, τα σε ξέρεις που θα σε κάνει. Αράπη και τα σε κάνει, τα σε ράνει. Νορμάλ εγώ. Αυτό θέλει να με κάνει να τσεζόν. Να πάρει κοκκινή κάρτα. Δεν πιάνει σε μένα. Πρέπει να είσαι και σαν αθλητής, σαν άνθρωπος, πρέπει να έχει και μυαλό. Ότι εμάς λέει κάτι τέτοιο. Ρίξει μια μπουνιά, κοκκινή κάρτα. Αν του 5 φορές κοκκινή κάρτα, το λένε αυτό δεν έχει μυαλό, δρόμο. Όχι, και αυτό. Ο ρατσισμός. Αλλά και μέσα στον δρόμο, με συμπεριφέρουν πάντα καλά. Μιλάγανε ωραία. Δηλαδή, όταν και παίζει και μπάλα και σε ξέρουν και λίγο. Δεν με ξέρανε ακόμα, ξέρω εγώ. Αρχίζει να με μάθουν σιγά σιγά. Δεν είδε κάποιο είδος ρατσισμός. Θα σου πω κάτι καλύτερα. Πιστεύω ότι είδε λιγότερο ρατσισμός εδώ παρά μια Πορτογαλία που είχε απικίας στην Αφρική και στην Βραζιλία που συμπεριφέρουν που μου λένε πολλούς στην Πορτογαλία πώς συμπεριφέρουν από ρατσισμός. Δηλαδή που δεν υπάρχει ρατσισμός στην Πορτογαλία καθόλου γιατί έχει απικίας με μαύρους. Και άλλο, ίσως και στην Ολλανδία. Στην Ολλανδία δεν βλέπει ρατσισμός πουθενά έτσι που λένε. Γιατί είναι μίξ εκεί, Ολλανδούς, δεν έχει ρατσισμός. Αλλά ούτε εδώ είδα κάτι τέτοιο. Απλά πρέπει και κάποιες φορές, αν κάποιος θέλει να σου λέει κάτι, να το πάρεις ότι επειδή είσαι μαύρος. Μπράβο. Αυτό. Εγώ νομίζω ότι η αντιμετώπιση του ρατσισμού πιστεύω ότι πρέπει να είναι σαν τον Ντάνιελ Alves. Ναι. Ο άνθρωπος που πετάει μια μπανάνα, ανοίγει την μπανάνα, την τρώει και ευχαριστώ φίλε, γιατί ας πούμε και ο Βινίσιο αντιδράει που στο τέλος του φέρνει το κόσμο ενάντια του. Ας πούμε και βλέπεις η Ρεάλ Μαντρίτης, είναι πάνω από μισή ομάδα είναι μαύρη. Είναι μαύρη. Δηλαδή είναι ο Τσουαμίνι, είναι ο Εμπαπέ, είναι ο Καμαβίνγκα, είναι ο Μιλιτάου, είναι ο Στόπερ, ο Γερμανός. Ο Ρούντιγκερ. Όλοι έξι δεν αντιμετωπίζουν τίποτα. Δηλαδή ο Ροντρίγο. Ο Έντρικ. Δηλαδή έβλεπες μόνο το Τόνι Κρός εκεί, λευκός και όλοι οι άλλοι μαύροι στη Μαδρίτη. Και ο μοναδικός που είχε πρόβλημα με το ρατσισμό είναι ο Βίνι Τζούνιορ. Εσύ πιστεύεις ότι επειδή αντιμετωπίζει άσχημα η συμπεριφορά του, είναι λίγο εγώ πιστεύω ότι ο Βίνι το παίρνει σοβαρά, γιατί τι θέλει, επειδή οι φίλαθλοι και οι αντίπαλες ομάδες πάντα θέλουν να σε μειώσουν ή θέλουν να σε πειράζουν να μην παίζει καλά. Θα σου λένε μαύρος, θα λένε αυτά. Αλλά δεν το εννοούσαν στην αρχή. Και εμένα μου λέγανε. Το κάνει έτσι για να έχεις μειωμένη αποδόση. Για να τσατιστείς, για να πάρεις μια κόκκινη κάρτα. Ο Βίνι, αυτό είναι με μυαλό. Πρέπει να σε. Τι έγινε, μου λέει. Εμένα να τον βγάλει από τα. Μου λέγανε αυτά και γέλαγε, ξέρω εγώ. Γέλαγε. Τι δεν πάω να πω. Πρέπει να έχεις και. Και μετά. Πρέπει να έχεις και. Έρχεται και σου ζητάει συγγνώμη. Γιατί εμένα μου έχουν φωνάσει και μάμα. Εγώ λέω. Και στο τέλος έρχεται. Sorry που σου είπα αυτή την. Αλλά έπρεπε να σε πειράζουν. Πρέπει να το πάρει, δεν το πάρει κατά κάρτα. Πρέπει να το πάρει σαν πλάκα ή θέλει να με μειώσει. Ξέρω εγώ και τι έγινε και μου λένε έτσι αφού. Ψήφισε σαν μέρος του παιχνιδιού. Δηλαδή ότι πρέπει να σε. Θες να σε βγάλει εκτός. Θέλει να το πιστεύω ότι το κάνει έτσι λόγω ρατσισμού.
Το βάζει στο μυαλό του. Πρέπει να έχεις και λίγο αυτοπεποίθηση στον εαυτό σου. Να πει και τι έγινε, μου βράζει, και τι έγινε. Μου λένε μια κουβέντα. Βάλτε στην άκρη και άστο. Μην αντιδράσει. Εσύ παίζει μπάλα. Μπορεί ο άλλο να σου πει ό,τι θέλω. Οι φιλαθλοί να σου πούνε ό,τι κουβέντα θέλουν. Και εγώ μην και τραγουδάκανε. Είχα πάει στο Ολυμπιακό και τσατιστική αγγλική και τραγουδάκανε. Μπατίστα, Μπινέ. Πες τώρα. Εγώ τραγουδάω και εγώ. Μπατίστα. Ήταν ωραίο το σύνθημα. Ποντό μπαίνει, από το βγαίνει και τραγουδάω και εγώ. Τα πάει να πειράζω ότι μου του λένε έτσι από ρατσισμό. Πώς είναι, παιδιά. Φωνάζανε οι φίλοι του Ολυμπιακού, Μπατίστα. Πάει στο Ολυμπιακό, μετάγραφη στο Ολυμπιακό. Τι γίνεται, σε φωνάζω η Άκη. Εντάξει. Φωνάζανε κάποια στιγμή. Και η Άκη. Φωνάζα, τι να κάνω. Δεν παραδέχει κανένα φίλαθλο όταν ένας, αφού είσαι καλός παίκτης, αν δεν είσαι ένας τίποτα, δεν ασχολείται κανένας μαζί σου. Θέλει να πούνε ότι κάθε είμαι. Ότι είμαι καλός. Αλλά ο κόσμος δεν ξέρει τι έχει συμβεί σε ένα δωμάτιο όταν διαπραγματεύεσαι με ένας πρόεδρος ή με ένας αντιπρόεδρος. Τι συμβόλαια τα κάνεις, αν σε θέλουν, σε θέλουν. Και τι σου λένε. Όχι, δεν ξέρουν ο κόσμος. Και μετά αυτοί πρέπει να μεταφέρουν όπως θέλουν για να μην τα βάλουν δικαιολογούν και να μην τα βάλουν μαζί τους. Γιατί εγώ όταν έφυγα από την Άκη, παράδειγμα, πάω μια μέρα συμφωνήστε να υπογράψω. Την άλλη μέρα πάω να υπογράψω. Μου λένε όχι, άλλα αυτό, πράγματα. άλλα πράγματα. Άλλων άλλων. Δηλαδή, όχι αυτό που συμφωνήσαμε. Άλλα στα λόγια, άλλα στα. Δεν είπαμε μια κουβέντα. Δεν είπατε ότι αυτό και αυτό. Συμφωνήστε εσείς. Και τώρα τι μου λέτε. Άλλοι δεν θέλουν. Και ποιοι είναι άλλοι. Οκ. Σηκώνει τα χέρια ψηλά. Δεν υπογράφω, του λέω. Και φεύγω, του λέω. Πού να ξέρω κόμμα τι έχει γίνει. Αλλά σαν να μου λένε σε μειώσουν ότι δεν αξίζει αυτά που έχεις πει, ότι αξίζεις. Σαν να μην πιστεύουν ότι μπορείς να πας σε κάποια άλλη ομάδα. Γιατί όταν δεν είσαι καλός παίκτης, δεν σε θέλει κανένας. Αλλά όταν είσαι καλός παίκτης, σε θέλουν όλοι. Εκεί όμως. Αυτοί δεν το πιστεύανε ότι μπορείς να πάει αλλού. Δεν πιστεύω ότι μπορείς ως Ολυμπιακός να με θέλουν, πιστεύω εγώ. Τότε και σύμφωνοι σε ένα ποσό, ξέρω εγώ. Μετά λένε ότι κάποιος δεν θέλει. Εσμούτσι ο πρόεδρος τότε. Και του λέω. Εντάξει, οκ, δεν διαφωνούμε, δεν υπογράφω. Και βγαίνω από το τέτοιο εκεί, ήδη στην Ελλάδα μαθαίνοντα σε δευτερόλεπτο και ξαφνικά με παίρνει τηλέφωνο από τον Ολυμπιακό. Μου λένε, σε θέλουν, ξέρω εγώ, και ό,τι σου δίνει η Άκη, σου δίνει τα διπλάσια, ξέρω εγώ. Τι είμαι, επαγγελματίας είμαι. Επαγγελματίας είμαι. Θα το δούμε, του λέω, θα μιλήσουμε και πάω εγώ εκεί, όντως ήταν έτσι. Αφού διαφωνούσε με την Άκη, ξέρω εγώ, και υπόγραψε ο Ολυμπιακός. Και μετά μου λένε ότι πούλησε την ομάδα και. Έτσι λένε ορισμένοι. Αν ξέρω την αλήθεια, όμως δεν τα λέγανε αυτό. Αλλά ο κόσμος του Ολυμπιακού σε αγκάλιαζε. Ο κόσμος ήταν πολύ ζεστά μαζί μου. Με πολύ αγάπη, πήγαινε με χρωκτοφύλλους πάντα. Και ακόμα και στις φασαρίες που γινόταν στο Ολυμπιακός. Γιατί ο Ολυμπιακός, κακά τα ψέματα, την εποχή εκείνη ήταν λίγο τραγική σε θέμα οργάνωση. Πολύ πίσω. Ακόμα και η ΑΕΚ ήταν πιο καλά οργανωμένα από τον Ολυμπιακό, που δεν έχει πολύ στελέχους να ριζωτεί, αλλά πιο μαζεμένα σαν ομάδα, πιο οικογενειακό. Ο Ολυμπιακός είχε πολλούς ασχολούνταν με την ομάδα, άντε με λάθος τρόπο. Δηλαδή δεν έχει κάποιος να μιλήσει, ξέρω εγώ. Είχα πάει και μου λένε ότι είχαν συμφωνήσει να πάρω παράδειγμα, λέω, πρέπει να έχω σπίτι. Ένα σπίτι πληρωμένο, ξέρω εγώ, αυτά τα συμφωνία, τα λεφτά που λέμε, ένα αυτοκίνητο και εγώ να κάνω προπόνηση. Εγώ προπόνηση θέλω να κάνω. Θέλω να κάνω προπόνηση με το κεφάλι μου ησυχό για να παίξω μπάλα. Σπίτι δεν έχω, με βάζανε ένα ξενοδοχείο, δεν μου δίνουν σπίτι, δεν με ψάχνω σπίτι κανένα και μου λένε πήγαινε να βρει μόνο σου. Τι τα κάνω εγώ τώρα παίζω μπάλα, πρέπει να κάνω προπόνηση και να κάνω το μεσί της. Και να έχεις στο μυαλό σου τι θα κάνω μετά. Γίνεται αυτό στο ποδόσφαιρο. Ήσουν ελεύθερος τότε, δηλαδή δεν ήσουν. Ναι, γιατί λέει τώρα κάτι ωραίο. Πες μας ξανά, δηλαδή από ότι έφυγες από το εθνικό. Από εθνικό πέρασε 3 χρόνια. Δεν σας είπε καλά στην ιστορία του εθνικού. Ο εθνικός είναι ωραία ιστορία. Ο εθνικός δεν παίζει μπάλα, τους παίρνει την μπάλα, γιατί δεν με παίζουν πολύ, δεν έχουμε πολλούς παίκτες, ξέρω εγώ, πιστεύω εγώ. Εγώ με την τρέλα πρέπει να φανώ ότι είμαι καλός παίκτης. Έπαιζε μπροστά σε τερφόρ.
Μόνο στο δεύτερο δεν έπαιζε. Έπαιζε σε όλο το γήπεδο. Έρχομουν συνάμενες, δώσω την μπάλα και έπαιρνε την μπάλα τότε από την περιοχή. Σε μεγάλες ομάδες και πολλές ομάδες. Στην περιοχή έπαιρνε την μπάλα και τρίμπλαρε όλους μέχρι να φτάσει εκεί πάνω. Τους παίρναγε 3-3 έτσι. Γιατί λέω, για να φανώ στον εθνικός πρέπει να κάνει ατομικές ενέργειες. Δεν είσαι μεγάλη ομάδα. Για να μου δίνει. Η μπάλα δεν φτάνει εκεί καλά. Άμα κατουμούν εκεί, θα κουμπίσει την μπάλα 3 φορές. Ναι. Δεν να φάνω, τα λένε αυτός. Τι να δω αυτός, δεν μπορεί να κουνηθεί. Έτρεξα τρελό μες στο γήπεδο. Από εκεί, μάρκαρε, πήγαινε πίσω, μπρος, σούταρε. Τα πάντα όλα. Δεν είναι τυχαίο που μαζί μου ο εθνικός δεν έπεσε ποτέ κατηγορία. Δεν έπεσε ποτέ κατηγορία. Και πολύ καλά αποτέλεσμα στη Λάρισα, στη Τούμπα, πήγαινε και πέσαμε καλά, στις Σέρες. Έτρωγα πολύ ξύλο, αλλά ήμουν πάντα εκεί δυναμικά την ομάδα. Μόλις τότε φύγα τον εθνικός έπεσε. Τέλος πάντων, δεν λέω ότι ήμουν επεκταράς, αλλά ήμουν πολύ δυνατός μονάδας στον εθνικό. Και δεν έβλεπαν να λένε αυτό μπορεί να παίξει. Ακόμα αμφιβολία. Εγώ όταν πήγα στην ΑΕΚ, είχαν πει ότι να δούμε ότι έπαιζε ένα εθνικό που παίζαν την στην ΑΕΚ, θα μπορεί να παίξει. Εκεί είναι εύκολα. Για να δούμε εδώ. Αλλά η ιστορία είναι όταν πήγαινα στην ΑΕΚ το 88 Δεκέμβριο και το συμβούλιο μου έλεγε το 89 το καλοκαίρι. Έπρεπε να πάω ή στο Ολυμπιακός ή στην ΑΕΚ. Εγώ είχα απογράψει στο Ολυμπιακός με τον Κοσκοτά. Αλλά ο Κοσκοτάς είχε πάει φυλακή με την ιστορία που ξέρουν όλοι. Και πρέπει να πάει όμως τον Ολυμπιακό, αλλά η ΑΕΚ με θέλει. Μιλάω και με την ΑΕΚ. Γιατί ο Ολυμπιακός δεν δίνει σημασία σε μένα, ενδιαφέρει για άλλους παίκτες. Λέω και εγώ, αφού δεν ενδιαφέρεται, εγώ θέλω να πάω στην ΑΕΚ. Τέλος πάντων, το καλοκαίρι κάποια στιγμή λένε ότι τον θέλουν τον Μπατίστα. Και έρχεται ένας γιατρός στο σπίτι, 2 γιατροί, 10 ώρα το πρωί, τις τελευταίες μέρες της μεταγραφής και με τρέχουν σε γιατρούς. Κάποια στιγμή τσατίζουμε και του λέω: ρε γιατρέ, τι με τρέχει σε γιατρούς, γιατί? Μας είπαν ότι έχεις προβλήματα στη μέση, ένα πόδι είναι πιο κοντά από το άλλο κτλ. Του λέω: ρε, στην Αφρική έπαιζε ή στην Ουγκάντα έπαιζε. Δεν βλέπει στο σπίτι. Κάθε μέρα παίζει. Κάθε Κυριακή παίζει στο Καρασκάκι. Και ο Ολυμπιακός Καρασκάκι παίζει. Και δεν με έχετε δει. Πώς γίνεται αυτό, του λέω. Καλά, πάτε καλά, του λέω. Ντανιέλ, εμείς μας είπαν να σε ψάχνουμε κτλ. Οκ, εντάξει. Με περιμένει σε ένα γραφείο να πάει να υπογράψω εγώ. Με παίρνω ο Γιδόπουλος τηλεφώνου. Μου λέει: σε θέλω με 1 λεπτό να σου πω κάτι, μετά να φύγει, θα πάει να υπογράψει. Πάω στο Γιδόπουλος. Μου λέει: εγώ σε θέλω και δεν με ενδιαφέρει κανένας άλλος. Μόνο εσένα θέλω. Ξέρω ότι είσαι παικταράς και εγώ σε πιστεύω. Μη πας να τα καταστρέφουν. Του λέω: ρε πρόεδρε, εγώ έχω υπογράψει το Ολυμπιακό. Δεν μπορώ, τι να κάνω εγώ. Εγώ είμαι ένα παιδί που δεν ξέρω τι γίνεται εδώ καλά, εδώ με τους νόμους κτλ. Μου λέει: περίμενε. Παίρνω τον δικηγόρο του και μου λέει: του λέει: πάρε το τηλέφωνο του πρόεδρου του Εθνικού και πες του πόσα λεφτά θέλει. Ήταν ένας μισήτης. Το παίρνει τηλέφωνο, συγχωρεμένος και πετάνε και λένε: πόσα θέλεις τον Μπατίστα? Και του λέει: δεν το δίνω, λέει. Αυτός είχε συμφωνήσει με τον Ολυμπιακό. Ναι. Δεν το δίνει. Με περιμένει ο Ολυμπιακός στο γραφείο να υπογράψει. Σου δίνω, λέει, ό,τι πει ο προπονητής. Ήταν προπονητής ένας Γεωργιάς, νομίζω τότε. Ζαβούν. Και λέει: μίλα με τον προπονητή. Τον προπονητή μου λέει: ναι, να το δώσουμε. Ξέρω. Πόσα λεφτά δίνετε? Λέει ο Γιδόπουλος: σας δίνω 60 εκατομμύρια, ντραχμές στο ΤΕ και σας δώσω και 4 παίκτες. Παίρνω ο πρόεδρος. Τι, 4 παίκτες? Δεν το δίνω, λέει. Ωραία, γαμούτ μου λέει: είχε συμφωνήσει με την άλλη. Είχα μου τι θα κάνετε, ρε πρόεδρε, τι να κάνετε, με κόψει την μπάλα, λέει. Άσε μου λέει: δεν σου κάνει τίποτα, μου λέει. Κάτσε εδώ, μου λέει. Μου λέει: πρέπει να πάμε μεριμνή στο γραφείο. Είναι η τελευταία μέρα. Με πονοκέφαλο πιάνει, ταχυκαρδία, δεν ξέρω τι να κάνω. Ήθελες να φύγεις εσύ. Όχι, αλλά ολόκληρο Σύριο μέσα μπροστά του, καταλαβες. Και δεν μου αφήνει. Ζωή του παίζει. Δεν μου αφήνει να φύγει από το γραφείο τη ΣΑΙΚ να πάω να απογράψω το Ολυμπιακό. Και περνάει. Τώρα είναι νύχτα τώρα. 11 ώρα το βράδυ. 12 ώρα το βράδυ κλείνει τη ρία εδώ στην Ελλάδα. Οι μεταγραφές. Θέλω να φύγω, δεν μου αφήνει. Θέλω να φύγω, δεν μου αφήνει. Στο τέλος, πάει 12 η ώρα. Λέει ο πρόεδρος: δεν το δίνω, λέει,
Και φέρτε εδώ και θα τον κάνω διακοπή συμβόλαιο και θα τον κόψω την μπάλα μου. Θα τον κληρίσω στην Ολλανδία. Εγώ να σου πω να τρέμω τώρα. Τι να κάνω εγώ τώρα. Μου λέει, ρε πρέπει, τι θα κάνω, του λέω. Μην δίνει σημασία, είμαι εδώ, θα σε στηρίζω εγώ, μου λέει. Τι να κάνω εγώ, πέρασε η μεταγραφή, ούτε Ολυμπιακός, ούτε ΑΕΚ πήγα. Ναι. Μένω στον εθνικό. Και πώς θα πάω στην προπόνηση, ρε πρόεδρε. Πήγαινε στην προπόνηση, μου λέει, να τρέχει τίποτα, λέει. Όντως, πήγε στην προπόνηση, δεν μένει τίποτα. Στην προπόνηση, δεν μπορούσα να πάω πουθενά. Και μένω στο εθνικό. 6 μήνες ακόμα στην εθνικό και παίζω. Εθνικός, τελευταία παιχνίδι του πρωταθλήματος, παίζει με τον Όφη. Έχω τραυματιστεί. Δεν θυμάμαι πού, νομίζω στη μέση, πραγματικά τώρα. Και κάνω θεραπείας και δεν πρόλαβε το παιχνίδι αυτό. Στο 80, μην σου λέει και 86, ο Εθνικός κερδίζει μέσα στο Καρασκάκι 3-0. Από το 86 μέχρι 94 που έπαιξε το παιχνίδι, ο Εθνικός έχασε 4-3. Σε 10 λεπτά. Και η δικαιολογία ότι εγώ έφταιγα γιατί δεν ήθελα να παίξω. Και να βάλω τους φίλους εναντίον μου να με βρίζουν την άλλη μέρα στο γήπεδο. Για να μπορεί να σε πουλήσει. Ναι. Όχι να μπορεί να πουλήσει. Να βγάλει τους δουλειά από έξω ότι εγώ φταίω, εγώ θα τον πληρώσω το μάρμαρο. Εγώ ρε παιδιά. Εγώ δεν παίζω τραυματίσει. Τι να κάνω εγώ. Τραυματίσει πραγματικά τώρα. Τέλος πάντων, περνάει αυτό. Ο Εθνικός πρέπει να έπεφτε κατηγορία Εθνικός. Και μετά βγάζω ότι πρέπει να παίξει ένας νόμος, πρέπει να παίξει μπαράζ. 3 ομάδες από Β' Εθνική, 3 ομάδες, τις τελευταίες ομάδες από Α κατηγορία. Και το συμβόλαιο μου έληξε. Δεν μπορούσες να παίζεις. Όχι, μπορεί να παίξω. Μπορεί να κάνει μια επέκταξη για λίγη. Όχι, δεν είναι επέκταξη. Δεν έχει τελειώσει ακόμα το πρωτάθλημα, μπορεί να παίξει. Απλά έλυγε το καλοκαίρι είναι εκείνη. Τους λέω εγώ δεν παίζω γιατί έληξε το συμβόλαιο μου. Μην τραυματιστώ τώρα, ξέρω εγώ. Αλλά δεν είπε έτσι για να μην παίζει. Είπε έτσι γιατί δεν μου συμπέρει καλά και μου λέει βάζουν τους φίλους εναντίον μου. Δεν θα παίξω εγώ, του λέω. Και έρχονται σπίτι μου ένας παράγοντας τότε και μου λέει: σε παρακαλώ, ρε Ντανιέλ, βοηθήσε εμάς και θα σε αφήσουμε να φύγει να πας όπου θέλεις. Ο Εθνικός θα μπορούσε να έχει πάρει 60, 70, 80 εκατομμύρια και 130 εκατομμύρια για μένα όποτε ήθελε. Εκτός από μια ομάδα από Τουρκία που δεν σας είπε, Τουρκία οι Μπεσίκτες ήρθε με μια βαλίτσα 130 εκατομμύρια που ζητήσανε να τους δώσουν και είπανε όχι. Τέλος πάντων, πρέπει να παίξουμε 5 παιχνίδι για να σωθεί η ομάδα. Και έρχεται στο σπίτι μου, λέει έτσι, εντάξει, άμα θα μου αφήσετε και σωθεί η ομάδα, θα μου αφήσετε όμως. Μου λέει, θα σε αφήσω να πας. Όπου θέλεις, χωρίς καμία δεσμεύση. Αλλά εγώ, μυαλό μου είναι βλάκας. Πρέπει να πω, μπορείς με ένα χαρτί ότι θα είμαι ελεύθερο μετά. Ναι. Τίποτα. Παίζω το 6 παιχνίδι. Όλα τα παιχνίδια βάζει 7 γκολ. Σε ό,τι και ομάδα, πρώτος βγήκαμε. Και παίρνει στο σπίτι μου και μου λέει, θα σε στείλω εκεί που ήρθες. Δεν τα πας πουθενά. Και άρχισε μία γκολγοτά μετά. Πώς θα πάω στην ΑΕΚ τώρα. Τώρα έχω συμφωνήσει με την ΑΕΚ τώρα. Δικαστήρια για να φύγω από το Εθνικός ελεύθερο. Γιατί έχει λήξει το συμβόλαιο μου. Από δικαστήρια. Κέρδισε τα δικαστήρια που ήταν μία χάνε, μία κερδίζει, μία χάνε, μία κερδίζει, με ένα άγχος. Αν τα παίξει όχι. Τότε η εποχή δεν είναι όπως τώρα που τελειώνει το συμβόλαιο, φεύγεις, κάνεις, πας όπου θέλεις. Όχι, ήταν. Καταρχήν μου κάνανε μία. Πού να σου πω. Μία πουστιά. Εγώ είχα απογράψει ένα συμφωνητικό για 3 χρόνια και αυτοί αλλάξανε το συμβούλιο που πήγαινε στην ΕΠΟ 1/4. Και πατήσανε εκεί. Δεν ήξερα εγώ νόμος και τίποτα. Ναι. Ευτυχώς και είχε το χαρτί αυτό. Ιδιωτικό συμφωνητικό. Μπορούσε να υπογράψει τότε ο ξένος παίκτες αυτό το ιδιωτικό συμφωνητικό. Επιτρεπόταν μόνο για ξένους. Αυτό με έσωσε. Και έφυγε από τον Εθνικός, που ο Εθνικός θα μπορούσε να πάρει και λεφτά
και καλούς παίκτες εκείνη την εποχή και τα έφτιαξε μια καλή ομάδα. Γιατί εγώ δεν ήμουν ο Μεσσίας. Με 3-4 καλούς παίκτες τα έφτιαξε καλή ομάδα. Και λεφτά τα έπαιρνε και ένα ξένο καλό, τα έφτιαξε ομαδάρα. Και πήγαινε, επειδή είχαν την κακία αυτοί που ήταν στη διοίκηση να με καταστρέψουν, καταστρέψαν τον εαυτό τους. Καταλαβαίνεις τώρα. Γύριζε μπούμεραν. Δεν μπορεί να είναι. Μπορείς να φταίω εγώ σε τίποτα. Γιατί εγώ τους λέω, δεν μπορώ πια ρε παιδιά. 3 χρόνια εθνικός. Η επόμενη χρονιά έπεσε η ομάδα. Μετά έπεσε εθνικός. Η επόμενη χρονιά έπεσε. Κύριε, πήγε στην ΑΕΚ και μετά πήγε στο... Πες μας τώρα αυτό που... Στην ΑΕΚ όλα καλά, όλα καλά. Δηλαδή ξεκίνησε, μπορώ να πω, φοβερά καλά στην ΑΕΚ και έβαλε πολλά γκολ στην πρώτη χρονιά. Βγήκε πρώτο σκορ της ομάδας με νομίζω 17 γκολ έβαλε. Πολύ πιο εύκολο για μένα από ότι εθνικός, γιατί εκεί είχε καλύτερο συμπαίκτες. Ήταν πιο εύκολα η δουλειά σου. Είχε ο Κόνσκι, Σαβεύσκι, Μανολάς, τι άλλο, Σαβίδης, είχε καλούς παίκτες η ΑΕΚ τότε. Ήταν πολύ πιο εύκολο για μένα. Πιστεύω εγώ που λέγανε δεν μπορούσα και οι δυσκολίες που έχω στο εθνικός που λένε όταν πας από μια μικρή σε μια μεγάλη ομάδα δεν έπιασα σε μένα γιατί εγώ μπορούσα. Αυτό που ξέρω να παίξω μπορούσα να παίξω. Απλά διαφορετικά ήταν όταν ενώ ήταν εθνικός πήγαινε ψάχναν την μπάλα παντού να μπορούν να κάνει μπάλα. Όλα, one man show. One man show, ναι. Εκεί όμως είχε παίκτες να μου φέρουν την μπάλα. Και να παίζω μετά, ξέρω εγώ, και να μπορώ να σκοράρω και να βρω. Μία πάσα. Γι' αυτό και έβαλε και περισσότερα γκολ και στην ΑΕΚ. Ήταν πρωταθλητής εσείς εκεί την εποχή? Όχι. Ήταν ο Παναθηναϊκό πολύ δυνατό. Παναθηναϊκός δυνατός στα προσκήνια. Δεν παίζει πρωταθλήμα μόνο στο κήπο στην Ελλάδα, όπως ξέρετε όλοι. Όπως ξέρουμε όλοι δεν είναι. Η ΑΕΚ παίζει πολύ καλό ποδόσφαιρο, αλλά δύσκολα παίρνει τα πρωταθλήματα. Τέλος πάντων, αυτό είναι άλλη ιστορία. Ο καπετάνιος ήταν δυνατός. Ήταν δυνατός. Δεν υπήρχε ποτέ ενδιαφέρον το Παναθηναϊκό σε σένα? Πάντα. Όποτε είχε τελειώσει τη συμβολή, είχε ενδιαφέρον να μου λέγανε να υπογράψω εν λευκό. Λέω όχι. Δεν πήγα να υπογράψω εν λευκό. Και πάντα θεωρούσα ότι ήμουν πολύ ακριβώς παίκτες. Δηλαδή τους έλεγα τι λεφτά μου δίνει η μία ομάδα και λέγανε τι, τόσο πολλά. Γιατί είμαι εγώ, δηλαδή, κανένα φτηνός. Τι να κάνουμε. Από μακριά ήρθα. Από μακριά ήρθα. Δεν ήρθαν από εδώ, δεν είναι από τα Τρίκαλα. Όχι, έχω αποδείξει εγώ. Δεν μπάλα βλέπετε κάθε μέρα. Βλέπεις πώς παίζει εγώ. Άμα δεν αξίζει, δεν με θέλουν κανένας. Τι είμαι εγώ, δηλαδή. Δώστε μου αυτά που θέλω εγώ, θα πάω. Αλλά μου λέγανε, είναι πολλά τα λεφτά και τέτοια, ξέρω εγώ. Αλλά πας συνηθώς στην ομάδα που σε θέλει πραγματικά. Εγώ πήγα στην ΑΕΚ με την επιγνώση ότι με θέλουν και πολύ κιόλας. Έδινε τα ρέστα του ο Γκυδόπουλος και λέει μόνο ο Μπατίστα τελεγώ. Και το πιστεύω ότι είναι ο καλύτερος παίκτης. Και του λέει ξεκάθαρα, εγώ του λέει μόνο σε μένα, το έλεγε και δημόσια. Και δεύτερο, μου λέει, θα σου φέρει το προπονητή να μιλάς για να δεις ότι σε θέλουμε όλοι. Και φέρνει τον Ντούσαν τότε Μπαεβίτς και μου λέει, σε θέλω στην ομάδα. Τέρμα. Δεν μπορεί να πας σε μια ομάδα, όπως επειδή ο Ολυμπιακός, με θέλει και δεν με θέλει. Με θέλει και δεν με θέλει. Ναι. Και ήθελε να πάρει, παραδείγμα, εμένα με ήθελε πολύ αυτός που ήταν και ο Σαλιαρέρας μετά πρόεδρο. Ο Σαλιαρέρας ήταν στον Ολυμπιακός, πήγε και αυτός φυλακή μετά τότε. Και τους έδωσε, λέει, τα λεφτά, να μου δώσουν τα λεφτά που τα πήγαινε εγώ και δεν μου δίνουν τα λεφτά. Και μου λέει, θα το πάρεις μετά όποτε σου κατεβάζω. Όχι έτσι, ρε παιδιά, δεν είμαι κανένας παιχνίδι σας, ξέρω εγώ. Ένας που μίλησε εγώ τότε, δεν θυμάμαι, ένας Ρούσος που ήταν εκ τότε στο Πρεδρείο του Ολυμπιακός και του λέω όχι. Και έτσι αποφασίζω ότι στην ΑΕΚ ήταν η καλύτερη επιλογή. Και όντως ήταν η καλύτερη επιλογή τότε. Αυτό λες για την πρώτη ή για την δεύτερη φορά στην ΑΕΚ? Την πρώτη φορά που πήγα. Η δεύτερη φορά στην ΑΕΚ, όταν φεύγεις από το Ολυμπιακό και σαν να γυρίζεις στην ΑΕΚ. Η ίδια διοίκηση της ΑΕΚ ήταν? Όχι. Η ΑΕΚ την ομάδα την έχει πάρει τότε ο Μελισσανίδης με τον Καράς. Μετά το πούλησε ο Μελισσανίδης και ο Καράς στο Κοσκοτά. Μαθαίνοντας ότι φεύγω, ότι δεν τα βρίσκομαι Ολυμπιακός, με έχει πάρει τηλέφωνο πολλές φορές ο κ. Μελισσανίδης πριν τέλος το συμβόλαιο μου, όταν με ήθελε στην ΑΕΚ να πει Champions League κτλ.
Δεν μπορούσα να φύγω γιατί είχα συμβόλαιο με τον Ολυμπιακός. Αλλά μετά, επειδή έλυγε το συμβόλαιο και όταν είσαι σε μια ομάδα, δεν μπορείς να φύγεις χωρίς να διαπραγματεύεις με τη δίκη της ομάδας που είσαι. Στο τέλος της χρονιάς, εγώ τότε έπαιζε, με είχαν φωνάξει στην Εθνική Ελλάδα. Και πάω στην Εθνική Ελλάδα, είμαι σε ένα ταξίδι με την Εθνική Ελλάδα νομίζω στην Φινλανδία και με παίρνει τηλέφωνο. Για να το πω αλλιώς. Πριν φύγω εγώ, μιλάω με τον Λουβάρη για να ανανεώσω το συμβόλαιο, με τον Λίμπερος προπονητής και μου έκανε μια προτάση ξεφτύλα, ξέρω εγώ, σαν να λες σηκώτη και φύγες, δεν σε θέλουμε, ξέρω εγώ, αυτό είναι τα λεφτά, άμα θέλεις. Οκ, του λέω ευχαριστώ πολύ και εγώ έχω σκεφτεί τι θα κάνει, δεν το δέχομαι αυτή την προτάση, λύγει το συμβόλαιο μας και ο καθένας τραβάει τον δρόμο του. Και μαθαίνονται αυτά. Εκεί που ήμουν στην Εθνική Ελλάδα, με πήρε τηλέφωνο ο πρόεδρος της ΑΕΚ. Τότε, ο Τροχανάς. Ο Μιχάλης Τροχανάς. Συγχωρεμένος ο Μιχάλης. Μου λέει, έχω μάθει ότι δεν συμφωνεί με τον Ολυμπιακό και σε θέλω στην ομάδα, μου λέει. Άπρε. Και με κακά τα ψημά του λέω, ποιος είναι, του λέω, μου λέει, ο Μιχάλης Τροχανάς. Και λέω, έλα, κάνε πλάκα, ποιος είναι, λέω. Ο Μιχάλης είναι. Λέω, εντάξει, πρόεδρε, είμαι στην Χελσίνκη, νομίζω είμαστε, και όταν γυρίσει θα μιλήσουμε. Αυτό χρόνο ήταν εκεί και με πιέζε ο Αποστολάκης. Ρε μπάτε, έλα στο Παναθηναϊκός, σε θέλουν στην ομάδα μας, εκεί με τον Βαζέχα, τα κάνουμε παπάδες και τέτοια. Του λέω, εσύ του λέω. Και όντως φαντάζει ένα αντίτιμο μου εσύ και ο Βαζέχα. Και λέει, δεν θα έμενε αμυντικός. Του λέω, εσύ θέλεις να πάω, ο πρόεδρος θέλει. Ναι. Τέλος πάντων, με έχει πάρει και ο Στέλιος ο Μανολάς για την ΑΕΚ. Μου λέει, θα θέλουμε στην ομάδα και τα λοιπά. Στέλιος, εντάξει, οκ. Έπαιζε ακόμα. Μιλήσαμε, έπαιζε ακόμα, ναι. Δυνατός ο Στελάρας. Με πήρε τηλέφωνο και ο Στέλιος. Μου λέει, θα θέλει ο πρόεδρος, μου λέει να σε πάρει τηλέφωνο, ξέρω εγώ, μια φορά που με πήρε, να έρθει στην ΑΕΚ πάλι, ξέρω εγώ. Λέει, αφού δεν με θέλω, αφού δεν με θέλει η φιλαθλή τώρα. Άσε, μου λέει η φιλαθλή, μου λέει. Εμείς γιατί είχες φύγει. Εμείς το φτιάχνουμε. Θα φτιαχτεί ξανά, μου λέει. Του λέει, θα το δούμε. Αυτό, η αλήθεια είναι ήμουν λίγο δίστακτος να πάει, γιατί μου κοιτάγανε λίγο στραβά. Μου και λέω, μήπως δεν καλύτερα να πάω στο Παναθηναϊκό που δεν έχω παίξει ποτέ, που θα είναι ζεστό και μαζί μου η φιλαθλή, δεν έχω παίξει, δεν τα έχω να πει. Η Άγιτα μου λένε τι, αφού είμαι στο γαμίνο. Τέλος πάντων, δεν έδειξε ενδιαφέρον ο Παναθηναϊκός, όπως μου λέγω, όπως τον Λάκης κτλ. Και ήταν και πάλι εγκάρδια, δηλαδή ο πρόεδρος 100% σε τέλος και ήθελε και με πήρε πάλι. Και ένας φίλος του Μπαϊβής με πήρε πάλι τηλέφωνο, μου λέει, σε θέλω Ντούσαν. Σοβαρά μιλάς, του λέω, θέλω Ντούσαν. Ο Ντούσαν ήταν προπονητής τότε στην ΑΕΚ. Ακόμα στην ΑΕΚ. Και μου λέει ναι. Και όντως πήγε και μείνεις μαζί του, μου λέει, Δανίελε, έφυγες, δηλαδή είπες και κάποιες κουβεντούλες και εσύ άσχημα, αλλά το κάνουμε στην άκρη, δεν πειράζει. Δυνατή προσωπικότητα ο Μπάιβιτ. Εντάξει, αυτό ήταν πολύ, πολύ σωστός. Γιατί κοιτάει την ομάδα, δεν ξύπνησε ο Μπάιβιτ, δεν ήταν και κανένας βλάκα σε αυτά τα κομμάτια. Ήξερε ότι μπορούσε να παίξω καλά. Και λέει ότι ξεχνάμε αυτά, εγώ σε θέλω στην ομάδα και πιστεύω θα πάμε καλά και αν έχει κανένα πρόβλημα, εγώ είμαι εδώ.